και πέρα υπάρχει το ζήτημα της αύξησης των παράνομων ροών από την Τουρκία. Αυτό έχει να κάνει με την ευρύτερη αναταραχή στο διεθνές περιβάλλον. Βλέπετε τι γίνεται στο Σαχέλ, βλέπετε την επιστημιστική κρίση που φέρνει η αύξηση των τιμών των τροφίμων εξαιτίας του πολέμου στην Ουκρανία, στον οποίο αναφερόσασταν προηγουμένως. Έχει να κάνει με την οικονομική κρίση στην Τουρκία και το γεγονός ότι ο Ερντογάν θέλει να αδειάσει την Κωνσταντινούπολη από τους Σύριους. Έχει να κάνει πέρα από τον παράγοντα απόθυσης και με τον παράγοντα προσέλκυσης που είναι η Γερμανία και ο Βορράς. Και ανάμεσα στις δύο αυτές δυνάμεις, από τη μια ο μαγνήτης του Βορρά με τα επιδόματα, με την πολιτική που ακολουθεί σε αυτά τα ζητήματα, και από την άλλη η απόθυση από την φτωχή παγκόσμια περιφέρεια, και στη μέση η Ελλάδα ως μια χώρα πρώτης γραμμής να δέχεται αυτή την μεταναστευτική πίεση, όπως και η Ιταλία, η Κύπρος. Είδατε τι γίνεται εκεί. Τώρα, σωστά λέτε για τον κύριο Στυλιανίδη, με τον οποίο έχω ήδη συναντηθεί και έχουμε κάνει μία ενημέρωση εγώ για τα ζητήματά μας, γιατί το λιμενικό είναι στην πρώτη γραμμή, το καταλαβαίνετε, στην φύλαξη και προστασία των συνόρων, των θαλάσσιων συνόρων, η αστυνομία στα χερσαία, στον Εύρο. Εμείς ως Υπουργείο Μετανάστευσης δεν έχουμε αυτή την ευθύνη, έχουμε όμως να συμβάλλουμε πάρα πολύ με ευρωπαϊκή βοήθεια, την οποία εμείς διαχειριζόμαστε ως Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου, τη διεκδικούμε, τη διαχειριζόμαστε και τη διοχετεύουμε, ώστε το λιμενικό να έχει τα εργαλεία, τις κάμερες, τα σκάφη, τα drones, ακόμα και το πετρέλαιο, για να μπορεί να κάνει καλύτερα την δουλειά του. Είμαστε λοιπόν σε άρρηκτη συνεργασία και με το λιμενικό και με την αστυνομία. Θα σας έλεγα και με πολλές άλλες υπηρεσίες που εμπλέκονται στη διαχείριση της παράνομης μετανάστευσης, για παράδειγμα στη δικαιοσύνη. Και παρακολουθούμε πολύ προσεκτικά την ταχύτητα με την οποία διεκπεραιώνονται οι δικογραφίες εναντίον των διακινητών, και παίρνουμε και σε όλα τα επίπεδα οι απελάσεις που πρέπει να γίνονται. Ο διεθνής παράγοντας στη συνεργασία με το IPEX θα είναι από τα κυρίαρχα θέματα στη συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν την ερχόμενη εβδομάδα. Για λόγους πρακτικούς, λόγω του Ντάνιελ, βλέπετε ότι ισοπεδώθηκε η Ανατολική Λιβύη, άρα θα υπάρξουν άνθρωποι που θα θελήσουν να φύγουν. Λόγω αυτών που γίνονται στη Δυτική Αφρική με τα πραξικοπήματα και την αστάθεια, υπάρχει περίπτωση να δούμε αύξηση των ροών, και φυσικά λόγω των ελληνοτουρκικών ο κύριος Ερντογάν εν ώψη του πολιτικού διαλόγου θα θελήσει να πιέσει, χρησιμοποιώντας το γνωστό αυτό εργαλείο. Αποδεικνύεται ότι εργαλειοποιεί η Τουρκία το συγκεκριμένο ζήτημα. Σίγουρα θα πρέπει να μην γίνουμε Λαμπεντούζα. Πρέπει οπωσδήποτε να προετοιμαστούμε για την περίπτωση τη χειρότερη, όπου η Τουρκία θα αυξήσει τις ροές ενσυνειδήτως, και φυσικά πρέπει να ελεγχθεί και ο πληγωμένος Εύρος μας, όπου καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή τους είναι πιο εύκολο να μεταφέρουν δυστυχώς λαθρομετανάστες στη δικιά μας περιοχή. L'unico modo di risolverlo per tutti è fermarli e fermare i movimenti primari, quindi gli arrivi in Italia. Το πρόβλημα είναι των χωρών, όπως είπε και η κυρία Μελώνη, πρώτης υποδοχής. Η ουσία είναι ότι αυτό πρέπει να έχουμε μια συνολική απόφαση και συνολικό σχεδιασμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και κυρίως να βοηθήσουμε τις χώρες της Βορείου Αφρικής και της Ασίας, έτσι ώστε να σταματήσουμε το κακό στη ρίζα του.